πρώτη στιγμή είχαμε πει ότι τίποτα δεν τελειώνει από τη μια να χαλάσει ή εν πάση περιπτώσει να ξυλωθεί όλο το, όλο το παζλ το οποίο υπήρχε. Δεν είναι εύκολο. Όμως έγινε μια πολύ βασική αρχή. Δηλαδή υπήρξε η νομιμότητα στο ό,τι αφορά την αδειοδότηση, δηλαδή τόσα χρόνια τα οποία δεν υπήρχε η αδειοδότηση, δεν είχε γίνει η αδειοδότηση των καναλιών και κυρίως, εγώ θα σας έλεγα, ωφελεί και τους ιδιοκτήτες των καναλιών αυτό, ότι δεν είναι πρώτον δέσμοι των οποιονδήποτε πολιτικών συμφερόντων, άρα οι άνθρωποι ξέρουν και έχουν την βεβαιότητα ότι αυτή η άδεια δεν θα παίζεται στην πλάτη του παιχνίδι. Και δεύτερον, ότι αυτή η νομιμότητα πρέπει να υπάρχει και να είναι για όλους. Είναι αυτό το παράδειγμα που έλεγα ότι ακόμα και σε ένα σημείο να θες να πουλάς κουλούρια, θα πρέπει να πάρεις άδεια και να πληρώσεις. Mm-hmm. Άρα λοιπόν οι άδειες έπρεπε να πληρωθούν. Και το επιχείρημα ότι πληρώνονταν τα τέλη ή οτιδήποτε άλλο δεν είναι επιχείρημα. Αυτό γενικά που λέτε είναι σωστό, αλλά απ' την άλλη, εσείς τι ικανοποιημένο σήμερα που τέσσερα κανάλια δεν θα λειτουργούν από εδώ και πέρα? Μπορεί ένας πολιτικός να είναι ευχαριστημένος όταν θα πέσει μαύρο σε κανάλια? Κοιτάξτε, το προανέγγειλε, κύριε Γεωργοβασίλη. Κοιτάξτε, κύριε, να μην κάνουμε αυτόν τον παραλυσμό, γιατί εδώ υπήρξε μια διαδικασία η οποία ήταν νόμιμη, δημοκρατική, διαφανής, με όρους. Είναι άλλο αυτό και να μην χρησιμοποιούμε τη λέξη μαύρο, γιατί το μαύρο έπεσε στην ΕΡΤ σε μια βραδιά χωρίς καμία νομιτική βάση. Όταν κλείνει ένα κανάλι, λοιπόν, δημόσιο-ιδιωτικό, μαύρο είναι. Λέω λοιπόν τώρα. Και είσαι αντίθετος με το μαύρο γενικώς. Εμείς που ταχθήκαμε εναντίον, ας πούμε, του κλεισίματος του ΣΕΡ και το είπαμε ευθέως, είμαστε επίσης αντίθετος να κλείσουν και ιδιωτικά κανάλια. Δεν καταλαβαίνω γιατί. Κοιτάξτε, μαύρα δεν είναι και τα δύο. Λέω λοιπόν ότι σε αυτή την φάση και θα υπάρξει. Και δεν αφορά και τους εργαζόμενους, θα σας έλεγα, θα υπάρξει. Δεν τους αφορά. Τους αφορά, λέω, και βεβαίως θα υπάρξει λύση και σε αυτό. Γιατί κοιτάξτε να δείτε, όταν ξεκινάει κάποιο κανάλι, οι εργαζόμενοι, οι έμπειροι, θα είναι χρήσιμοι σε οποιοδήποτε κανάλι. Δεύτερον, υπάρχουν τα 400 άτομα τα οποία είναι η μήνυμη βάση για να ξεκινήσει ένα κανάλι. Άρα λοιπόν θα καλυφθεί όπως θα καλυφθούν, αν θέλετε. Εσωτερικά, λέτε, στην αγορά, στις μετακινήσεις, στις συνεργασίες πιθανώς. Και θα καλυφθούν και όλα αυτά και με την αδειοδότηση των θεματικών καναλιών όταν γίνει. Γιατί οι εργαζόμενοι, η αγορά είναι συγκεκριμένη στους δημοσιογράφους. Δεν είναι πράγμα να το πει η κυβέρνηση αυτό. Ότι σε 5 μήνες θα έχω τις θεματικές. Σε 15 μήνες μετά θα έχω τις περιφερειακές. Το γνωρίζετε όλοι. Το γνωρίζουν όλοι ότι αμέσως τελειώνοντας αυτό η διαδικασία θα ξεκινήσει η διαδικασία για τα περιφερειακά κανάλια. Και αμέσως μετά θα υπάρξει και τα θεματικά. Μέχρι τότε λοιπόν θα λειτουργήσουν όσοι ήταν, εν πάση περιπτώσει, με όρους τοπικούς ή περιφερειακούς. Εγώ θα ήθελα να πω το εξής όμως. Οι λιγότερες φωνές πάντως, για να μείνουμε σε κάτι που μας καίει εμάς ως δημοσιογράφους. Και το ξέρει και η Μαρία. Δεν υπάρχει δημοσιογράφος σήμερα να μην είναι στενοχωρημένος από αυτό, κύριε Ρήγα. Από την άποψη ότι κλείνουν φωνές, μειώνονται οι φωνές. Και τεχνικός. Δεν υπάρχει δημοσιογράφος να μην στενοχωριέται. Κύριε Οικονόμου. Εσείς μπορεί να χαίρεστε. Κύριε Οικονόμου, όχι, δεν χαίρεται κανένας. Κύριε Οικονόμου, είναι άλλο πράγμα να λέμε αυτό το. Να χαίρεστε ή να μην χαίρεστε. Και άλλο πράγμα να τηρούμε την νομιμότητα. Κοιτάξτε να δείτε, γινόντουσαν πράγματα το προηγούμενο διάστημα. Ήταν πρωτοφανής η δήλωση του κυρίου Ψυχάρη, δηλαδή να λέει ότι εγώ με άρα έπαιρνα δάνεια. Προσέξτε τι λέω. Γιατί το λέω. Λειτουργούσαν, το ίδιο θα μου λέγατε ενδεχομένως, αν έκλεινε μια εφημερίδα. Πώς κλείνει τις εφημερίδες, να κλείνει εφημερίδα. Μα όταν όμως λειτουργούσε με όρους οι οποίοι ήταν εις βάρος του δημοσίου συμφέροντος. Αυτό δεν μπορεί να συνεχίσει στο όνομα. Στο όνομα. Καμία αντίρρηση. Αν ευχαριστημένος ή όχι. Καμία αντίρρηση. Ίσα-ίσα. Που αυτό που υπήρχε ως απέτηση και έχει καταλήξει πια και να είναι κοινή απέτηση. Θα τα πούμε με την κυρία Σπυράκη μετά. Αλλά δεν είναι τέτοιο ζήτημα να είναι το περιβάλλον σαφές, συγκεκριμένο και ελεγχόμενο. Καθόλου. Ποιος είπε ότι δεν ήθελε. Υπήρχε ούτε ένας που έλεγε μην τους αφήνεις να παίρνουν δάνεια και να μην τα πληρώνουν. Μην τους αφήνεις να έχουν εργαζόμενους λιγότερους από ό,τι πρέπει. Μην τους αφήνεις να έχουν εργαζόμενους απλήρωτους επί μήνες. Να είναι ελεγχόμενοι σε αυτό το πεδίο το θεσμικό και να είναι και σκληρά ελεγχόμενοι. Και βεβαίως επίσης, ποιος είπε ότι το δημόσιο δεν θα έπρεπε να έχει έσοδο από αυτήν την ιστορία. Όμως έρχεται η κριτική, γιατί ακριβώς αυτό συνδέθηκε με τον αριθμό και σου λέει 4. Είναι για να εφαρμόζεται αυτό το σύστημα. Άμα είναι 5, δεν θα εφαρμόζεται. Μα δεν γίνεται. Άμα είναι 6, μεθαύριο που θα είναι 7, γιατί θα είναι, ας πούμε, καλύτερη η αγορά, θα γίνει ξαφνικά διαπλεκόμενο το σύστημα. Ή, ας πούμε, έβγαλα τον Μπόμπολα και μπήκε ο Μαρινάκης, έγινε μη διαπλεκόμενο το σύστημα. Έβγαλα τον. Ποιο είναι ο Κοντομινάς, ήρθε ο Καλογρίτσας, έγινε καθαρό το σύστημα. Κοιτάξτε, είναι θέμα προσώπου ή περιβάλλοντος. Άμα το περιβάλλον είναι καλό, τελειώνει. Η διαπλοκή έχει να κάνει με τους όρους.
Αυτοί οι όροι λοιπόν μπορούν να μειώσουν. Εγώ δεν λέω ότι θα εξαφανίσουν. Αυτό θα είναι η ευχή για να έχουμε στην πορεία. Αλλά μειώνει όμως την οποιαδήποτε μορφή διαπλοκής. Και αυτό φάνηκε με τον τρόπο που έγινε. Καμία διαπλοκή όσο αφορά κυβέρνησης και συμμετοχόντων. Βλέπετε και πού πήγε το τίμημα και πώς έγινε, έγινε η μάχη για να. Και αυτό είναι μια αντίφαση. Και ποια είναι και τα κανάλια. Και το λέω γι' αυτό για το συγκεκριμένο κανάλι εδώ. Ότι όλες το προηγούμενο διάστημα εντάξει, είχε μια επιθετικότητα απέναντι και με σποτ και οτιδήποτε άλλο. Βεβαίως σήμερα φαίνεται ότι μέσα από αυτή τη διαδικασία, η οποία δεν ήταν υποκριτική, δεν ήταν διαπλοκής, γιατί μιλούσε και για νέα διαπλοκή, ότι θα συμβεί. Το ίδιο κανάλι αυτό έχει πάρει την άδεια και βεβαίως θα εκπέμψει. Άρα βλέπετε ότι όλα αυτά ήταν μέσα στο πλαίσιο μιας κουβέντας και ενός δημόσιου διαλόγου, που πολλές φορές γίνεται και σκληρός, καμία αντίρρηση. Αλλά ενός δημόσιου διαλόγου, η προσπάθεια είναι να βγάζουμε μια άκρηση με επιχειρήματα που έχουν μια βάση και έχουν και μια πρακτική απόλυξη. Για παράδειγμα, υπήρξε ένα βασικό επιχείρημα αριθμός σε συνδυασμό με τη διαπλοκή. Αυτό κατερρίφθη διότι ο αριθμός δεν έχει καμία σχέση με τη διαπλοκή, έχει σχέση με το περιβάλλον. Ή το περιβάλλον είναι ελεγχόμενο ή δεν είναι. Πάει στην άκρη λοιπόν. Δεύτερον, υπήρξε ένα δεύτερο επιχείρημα αριθμός σε σχέση με την αγορά. Και ο αριθμός βγάζει ένα ποσό που είναι πάνω από την αγορά. Πώς θα ζήσει? Είναι βιώσιμο τώρα ένα κανάλι που θα πάρει σύμφωνα με τον υπολογισμό 50 και θα δώσει 75 συν τα όσα θα χρειαστεί να επενδύσει, δηλαδή 100 τόσα. Άρα, πώς λοιπόν, άρα λοιπόν μπαίνει το ερώτημα. Και εκεί υπάρχει. Ακούστε τώρα λοιπόν. Μπαίνει το ερώτημα, γιατί λοιπόν, αφού τα κανάλια και τα στοιχεία δίνουν όλα τόσα χρόνια δεν ήταν κερδοφόρες επιχειρήσεις, βάζανε. Εδώ είχαν την ερώτηση δίπλα. Δεν ήταν κερδοφόρος, χρήσιμο. Ήταν τα κανάλια, τα θέλανε τα κανάλια. Κάποιοι τα χρησιμοποίησαν αυτά που λέτε. Όχι, καμία αντίρρηση. Θέλω να καταλήξω. Ακούστε λίγο το σκεπτικό. Ναι, ναι. Και σήμερα λοιπόν, όπως λέει ο κύριος Ζητής, δόθηκαν αυτά τα ποσά τα πολύ μεγάλα. Γιατί τα δίνουν λοιπόν, αν δεν είναι κερδοφόρα? Για να μεταξύ τις επιχειρήσεις τους. Όχι, να ξεπουλήσουν τις επιχειρήσεις. Δεν λέω αυτό, δεν λέω αυτό. Άρα σημαίνει ότι έχουν εκτός από το να παρέχει ενημέρωση ή οτιδήποτε άλλο, θέλανε να έχουν και πολιτικό ρόλο. Εμείς λέμε λοιπόν ότι εμείς θέλουμε να υπάρχει και να υπάρχει πλουραστική ενημέρωση και μάλιστα να είναι ενημέρωση σοβαρή και ταυτόχρονα να είναι και ποιότητα. Βιώσιμα θα είναι τα κανάλια, κύριε Ρίγα. Εγώ λοιπόν λέω. Το είπαμε πριν με τον Μπάμπη, σα το κάνω πιο συγκεκριμένο. Θα δώσουν οι καναλάρχες λοιπόν οι νυν από 80 εκατομμύρια οι τέσσερις τους σε αυτή τη φάση, στην άρα πρώτη φάση. Επιχείρημα. Και άλλα 80 μέσα στο 12μήνο. Επομένως, μέσα σε ένα χρόνο θα έχουν δώσει 160 εκατομμύρια. Λοιπόν, κύριε... Όταν σύμφωνα με τον Πρωθυπουργό η αγορά έχει 200, βγαίνουν αυτά τα κανάλια. Άρα, λοιπόν, κανονικά πρέπει να κλείσουμε όλοι. Άρα, με τη λογική σας. Okay. Λοιπόν, κύριε... Μετά η επόμενη κίνηση είναι κόψε. Κύριε Νόμο, εγώ λέω λοιπόν ότι. Και από πού κόψε? Πρώτον, το ερώτημα είναι. Το ερώτημα που πρέπει να κάνετε είναι αλλιώς. Ότι θέλουμε, δεν είναι βιώσιμο, μάλιστα. Γιατί φτάσανε να δίνουν τα διαδείγματα, αν θεωρούσαν ότι δεν είναι βιώσιμα? Μα αυτό το λέω. Το λέω λοιπόν. Το θέλανε, πολιτικός, γιατί το αν θέλουμε. Λοιπόν με οικονομικούς όρους και επειδή είναι και επιχειρηματίες, αν λοιπόν είναι έτσι όπως το περιγράφτηκε, εγώ θεωρώ ότι είναι έτσι. Άρα, είναι η δική μας, άρα η δική μας άποψη είναι σωστή. Συν τη φορολογία που έχει επιβάλει, η οποία είναι ληστρική. Ακούστε λίγο. Η δική μας άποψη είναι σωστή ότι δεν ήταν βιώσιμη στην αγορά τα τόσα κανάλια. Και βλέπετε λοιπόν παρόλα αυτά φτάσανε το τίμημα μέχρι εκεί. Άρα τι σημαίνει? Σημαίνει ότι εγώ θέλω να έχω κανάλι γιατί θέλω να έχω και άλλους όρους. Με άλλους όρους να παίζω. Εμείς τη βάλαμε και τους όρους, εν πάση περιπτώσει, μέσα από το νομοθετικό πλαίσιο, το πώς πρέπει να είναι. Και φαντάζομαι ότι μέσα αυτή με τη δική μας επιμονή, και κλείνω, με τη δική μας επιμονή θα είμαστε όλοι και θα είναι, ελπίζω να έχουμε ένα τοπίο καλύτερο από την επόμενη. Επειδή προέρχεται και από το χώρο και έχει μια γνώση, θέλω την άποψή σας, αλλά θέλω να μου διευκρινίσετε.